Καλώς ήρθατε σε ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο, σε μια εποχή γεμάτη λάμψη, πολυτέλεια και, φυσικά, εκπληκτική μουσική. Μιλάμε για την περίοδο του μπαρόκ, που διήρκεσε περίπου από το 1600 έως το 1750. Η λέξη μπαρόκ προέρχεται από την πορτογαλική λέξη μπαρόκο, που σημαίνει μαργαριτάρι παράξενου και ακανόνιστου σχήματος. Ο όρος αυτός αρχικά σκοπό είχε να περιγράψει μειωτικά ένα ύφος τέχνης που θεωρήθηκε υπερβολικά φορτωμένο, εκεντρικό και απρόσμενο. Τι ξεχωρίζει όμως τη μουσική του μπαρόκ? Πρώτα απ' όλα, ήταν γεμάτη συναίσθημα και ένταση. Συχνά χρησιμοποιούσε γρήγορες αλλαγές στο ρυθμό και την ένταση, σαν να μας διηγείται μια ιστορία. Ήταν επίσης η εποχή που αναπτύχθηκαν και καθιερώθηκαν πολλά από τα μουσικά όργανα που ξέρουμε και σήμερα, όπως το βιολί. Αλλά και κάποια που ίσως δεν έχετε ακούσει, όπως το τσέμπαλο, ένα είδος πληκτροφόρου σαν πιάνο, αλλά με διαφορετικό ήχο. Ο Χέντελ έγραψε εντυπωσιακές όπερες και ορατόρια, θρησκευτικού δηλαδή περιεχομένου σύνθεση για σόλο φωνές, χοροδία και ορχήστρα. Ένα από τα πιο γνωστά του έργα είναι το ορατόριο Μεσσίας. Ο Αντώνιο Βιβάλντι, ο επωνομαζόμενος και κόκκινος παπάς λόγω του χρώματος των μαλλιών του, καταγόταν από τη Βενετία. Έγραψε πολλά κοντσέρτα για βιολί, με πιο διάσημα τις 4 εποχές. Μπορούμε σχεδόν να ακούσουμε τη βροχή ή το κελάιδισμα των πουλιών στη μουσική του. Ο Μπαχ ήταν ο μεγάλος δάσκαλος. Έγραψε σχεδόν για όλα τα είδη μουσικής, όπως εκκλησιαστική μουσική, κοντσέρτα και φούγγες. Η μουσική του είναι περίπλοκη, γεμάτη μαθηματική ακρίβεια και απίστευτη ομορφιά. Σαν να χτίζει ένα τεράστιο, περίτεχνο μουσικό παζλ. Η εποχή του μπαρόκ μπορεί να τελείωσε το 1750, αλλά η μουσική της ζει ακόμα. Μας έμαθε πολλά για τη σύνθεση, την ορχήστρα και την έκφραση των συναισθημάτων μέσα από τον ήχο. Χωρίς τον μπαρόκ, η μουσική που ξέρουμε σήμερα θα ήταν πολύ διαφορετική. Ελπίζουμε να απολαύσατε αυτό το σύντομο ταξίδι στον κόσμο της μουσικής μπαρόκ. Τώρα ξέρετε λίγα περισσότερα για μια εποχή που γέννησε μερικά από τα πιο όμορφα και εντυπωσιακά μουσικά έργα όλων των εποχών.